Σε καλό κλίμα πραγματοποιήθηκε η συνάντηση του Τούρκου Προέδρου Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν με τον Έλληνα Πρωθυπουργό Αλέξη Τσίπρα. Ο Αλέξης Τσίπρας αναφέρθηκε στις κρίσιμες στιγμές που περνάει η περιοχή μας, σημειώνοντας το προσφυγικό και την κρίση στη Συρία. Επικαλούμενος την ιδιότητά του ως μηχανικός, μάλιστα, δήλωσε ότι για να χτιστούν γέφυρες χρειάζονται σταθερά θεμέλια. Διαφορές ανάμεσα στις δύο χώρες υπήρχαν πάντα, υπάρχουν και σήμερα. Οι θέσεις σας είναι γνωστές, όπως και οι δικές μας άλλωστε είναι γνωστές και σαφείς. Υπιότερο στις δηλώσεις του σε σχέση με αυτές που έκανε στο Προεδρικό Μέγαρο ήταν ο Τούρκος Πρόεδρος, ο οποίος δεν αναφέρθηκε καθόλου στη συνθήκη της Λοζάνης. Η Τουρκία και η Ελλάδα πρέπει να πιστέψουν ότι πρέπει να εστιάσουν στο γεμάτο μέρος του ποτηριού και να παραμερίσουν το κενό μέρος του ποτηριού. Νωρίτερα, ο Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν κατέθεσε στεφάνι στο μνημείο του άγνωστου στρατιώτη. Ακολούθησε κατηδίαν συνάντηση με τον πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας Προκόπη Παυλόπουλο στο Προεδρικό Μέγαρο. Η επίσκεψη του Τούρκου Προέδρου Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν στην Αθήνα θεωρείται μια προσπάθεια της Άγκυρας να επαναπροσεγγίσει την Ευρωπαϊκή Ένωση, αξιοποιώντας την Ελλάδα ως συνδετικό κρίκο. Η πορεία των κρίσιμων συνομιλιών σε ένα ευρύ πεδίο θεμάτων αμοιβαίου συμφέροντος θα αποτελέσει το βαρόμετρο για το κατά πόσο η επίσκεψη αυτή αποδειχθεί επωφελής για τις δύο χώρες. Από την Αθήνα για το Euronews, Νικολέτα Κρητικού.